बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाक हेलेनिक उर्दू टीवी की जानिब से सैयद मोहम्मद जमील आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि हमने काफ़ी अरसे से आपसे ये वादा किया था कि यूनान में बसने वाले हमारे पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी, अफ़गानी और भी जो तारकीन वतन हैं, वो इस माशरे में काफ़ी अरसे से मेहनत मजदूरी करके यहाँ पर अपना मुकाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन यूनान के कानून के मुताबिक और हर मुल्क के कानून के मुताबिक जिस माशरे में हम आते हैं वहाँ पर ज़म होने के लिए, ज़म से मुराद ये नहीं होती कि हम अपना माशरा या अपनी तहजीब या अपनी सकाफत या अपनी ज़ुबान को जो है वो भूल जाए, कतन ऐसी बात नहीं है। लेकिन जिस माशरे में हम रहते हैं वहाँ की तहजीब और तारीख़, वाक़यात और वहाँ की ज़बान जो है उसका आना हम सब के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसलिए कि बिलखसूस हमारी बहनों के लिए, हमारे बच्चे बच्चियों के लिए, हमारे नौजवानों के, बुज़ुर्गों के लिए, अगर वो दुकानों पे जाते हैं सौदा सल्फ ख़रीदने, उनको ज़बान ना आए तो तकलीफ़ होती है। बाहर किसी भी जगह सरकारी दफातर में जाते हैं तो उनको सहारा लेना पड़ता है, तर्जमानों का, वकीलों का या और शख्सियात का। तो जब आपको ज़बान आ जाएगी तो आप कोशिश करेंगे कि अपने मामलात को, अपने नुक्ता नज़र को अच्छे तरीके से आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, बोल सकते हैं और मालूमात हासिल कर सकते हैं। और इससे जो वजारत है ग्रीक लैंग्वेज की, जो जिसको इपुर्गियोपेडियास थ्रिस्टेमाटोन के एलोनोमाथिया के नाम से जाना जाता है, और इस अलग डिपार्टमेंट का मकसद ही हम तारकीन वतन को यूनानी ज़बान, सकाफत, तहरीक जो है उस पर रोशनास कराना और इसके जो फ़वाइद हैं, जो इम्तिहानात के बाद डिप्लोमा मिलता है उसमें बहुत सारी कैटेगरीज़ हैं, अल्फ़ा एना है, अल्फ़ा दियो है, वीता एना है, ये किस्में हैं। वो जब आप ले लेंगे इम्तिहान पास करने के बाद, उसमें फिर आजकल एपिमाक्रोन रेजिडेंस जो है उसका बहुत ज़्यादा चर्चा है और उसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद भी हैं। उसके लिए ये लाजमी करार दिया गया है। एलोनोमाथिया का जो कोर्स है, लैंग्वेज, उसका डिप्लोमा लेना बहुत ज़रूरी है। उसमें बहुत सारी सहूलत होती हैं। इन तमाम मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए वजारतें जो आज हम एलोनोमाथिया में यहाँ पर मौजूद हैं और इनकी जो पूरी टीम है और इनकी इंचार्ज मिसिस सोतिरोपुलू लेता, वो इस पे काफ़ी अरसे से कोशिश में लगी हुई हैं और बहुत कामयाबी के साथ जो है ये इस सिलसिले को आगे बढ़ा रही हैं। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हम यहाँ वजारत में आए हैं और इनसे आज हम गुफ्तगू करेंगे आपके तमाम मामलात के ऊपर। इनसे हम सवालात यूनानी ज़बान में करेंगे हस्बे मामूल, और उसके बाद उसका जो है फ़ौरन मैं तर्जुमा जो है वो आप तक पहुँचाऊँगा और ये यूनानी ज़बान में होगा। इसमें हम करते हैं। Καλησπέρα σας, κυρία Σωτηριοπούλου. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που δώσατε το χρόνο, πολύτιμο χρόνο σας. Είπα το πρόλογο μου στους ακροατές, όλους τους μετανάστες που βλέπουν αυτή την εκπομπή, παρακολουθούν από το Πακιστάν, Ινδία, Μπαγκλαντές, Αφγάνοι και άλλοι. Επειδή θα είναι ελληνικά και άλλοι μετανάστες από και άλλες χώρες θα ακούσουν. Βέβαια, η προσπάθεια δική σας και την ομάδα σας πάντα είναι χρήσιμη πράγματι, και εμείς εκ μέρους των όλων των μεταναστευτικών σύλλογων και το κόσμος σας ευχαριστούμε θερμά. Πράγματι την πάρα πολύ καλή προσπάθεια και αγώνα που δίνετε, μάχη που δίνετε, και είναι πετυχημένη. Τα τελευταία χρόνια πράγματι έχουν πάρει πάρα πολλοί γυναίκες Ινδίες, Πακιστανές και άλλες χώρες ελληνομάθεια τα πετυχία. Πιο πολλές γυναίκες. Πιο πολλές δηλαδή. Πράγματι το πέρσι ήταν πάρα πολύ ικανοποιητικό πόσο αυτό το πράγμα, και αυτό είναι πάρα πολύ καλά. Η κυβέρνηση που λέει ότι πρέπει να εντάξουμε σωστή ένταξη την ελληνική κοινωνία, είναι αυτό ένα μεγάλο βήμα. Πείτε μου από πόσο καιρό έχετε αναλάβει αυτή τη θέση και αυτή τη προσπάθεια και τι δυσκολίες είχαμε και τι έχετε πετύχει τώρα.
Κοιτάξτε, καταρχάς σας ευχαριστώ και εγώ που μας δίνετε ευκαιρία να μιλήσουμε και σε δικό σας ραδιοφωνικό σταθμό, στο δικό σας σύλλογο. Αυτό μακάρι να γινόταν πιο συχνά, γιατί εκτός από την ελληνομάθεια υπάρχουν 1002 θέματα που μπορεί κανείς να συζητήσει για το μεταναστευτικό. Στην ερώτησή σας, ήθελα να πω ότι έχουμε ξεκινήσει επίσημα από το 2008 τις εξετάσεις για το πιστοποιητικό της ελληνομάθειας, όπως και τα μαθήματα στο πρόγραμμα Οδυσσέας. Και συνεχίζουμε κάθε χρόνο και καλύτερα, με την έννοια ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι το μαθαίνουν. Όλο και περισσότεροι υπήκοοι τρίτων χωρών και γενικώς μετανάστες μαθαίνουν για αυτές τις εξετάσεις. Η μεγαλύτερη δυσκολία που έχουμε αντιμετωπίσει εμείς ως υπηρεσία εδώ, η ομάδα μας δηλαδή, η ομάδα που κάνει τις εξετάσεις για λογαριασμό του Υπουργείου, είναι ότι δεν παίρνει τη σωστή δημοσιότητα που πρέπει να πάρει. Δηλαδή κανονικά θα έπρεπε να έχουμε κάνει μια καμπάνια. Δηλαδή να μιλάμε σε ραδιοφωνικούς σταθμούς, να μιλάμε στην τηλεόραση, να βγάλουμε ένα σποτ, να ενημερώνεται καλύτερα ο κόσμος και για τις δυνατότητες που έχει να δώσει εξετάσεις, αλλά και τις δυνατότητες ακόμη περισσότερο να μάθει ελληνικά. Πολύ σωστά το επισημάνατε. Βέβαια, εμείς θυμάστε και από τελευταία χρόνια αυτό προσπαθούσαμε και ζητήσαμε. Ότι πρέπει να υπάρχουν σωστή και έγκυρη ενημέρωση, πληροφόρηση, με σπορτ, με σεμινάρια, με διαφημίσεις, όλα αυτά τα πράγματα. Εδώ ευθύνεται βεβαίως η ηγεσία κάθε φορά. Ακριβώς. Με την έννοια ότι δεν μπορεί να βρει τα χρήματα για να γίνει κάτι τέτοιο. Νομίζω όμως ότι επειδή το έχουμε εισηγηθεί, νομίζω ότι κάτι θα γίνει. Δηλαδή κανονικά από την πλευρά του κράτους πρέπει να γίνει αυτό. Ακριβώς. Εμείς θα είμαστε διατεθειμένοι όποτε θα χρειαστείτε, και εμείς βλέπετε και προσπαθούμε, γι' αυτό είναι το στόχος μας και το σύλλογό μας και την εκπομπή μας, ώστε να δώσουμε, γιατί έχουν σπάσει τα τηλέφωνα και τώρα ξανά πάλι πλησιάζουμε και ρωτάνε πώς θα γίνει. Τώρα βέβαια να σας ρωτήσω, με τα μαθήματα, αυτό είναι η μεγαλύτερη δυσκολία. Σε διάφορες περιοχές θέλουν να πάνε να κάνουν τα μαθήματα, αλλά δεν ξέρουν τίποτα, πού να πάνε, πού να απευθυνθούν. Και εκεί θέλω, σας παρακαλώ, να θυσιάσετε, να κάνετε μια προσπάθεια να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Εάν δεν μπορεί η πολιτεία να κάνει αυτό το πράγμα, καθυστερεί αλφαβήτα λόγο, αλλά θέλουμε ηθική στήριξη από εσάς, ώστε και εμείς κοινότητες να διοργανώσουμε, να πάρουμε τους χώρους από τους δήμους δωρεάν. Έχουμε εθελοντικές δάσκαλες και αυτοί που θέλουν να βοηθήσουν, αλλά να έχουμε τη ομπρέλα, τη στήριξη δική σας ή του Υπουργείου. Να σας πω, υπάρχει το πρόγραμμα Οδυσσέας, όπως το ξέρετε όλοι, το οποίο είναι καλό πρόγραμμα και είναι δωρεάν. Είναι μαθήματα ελληνικών δωρεάν. Αυτό το πρόγραμμα λειτουργούσε κανονικά μέχρι το καλοκαίρι. Ακριβώς. Τώρα, δυστυχώς, όλη τη χρονιά, όλο το 2016, δεν πρόκειται να λειτουργήσει τίποτα. Δυστυχώς, γιατί ακόμη δεν έχουν υποβληθεί τα τεχνικά δελτία, όπως τα λέμε, στο ΕΣΠΑ. Αυτή ήταν μια μεγάλη καθυστέρηση από το Υπουργείο. Το Υπουργείο ευθύνεται δηλαδή περισσότερο, μαζί με τη διαχειριστική αρχή του ΕΣΠΑ. Και δυστυχώς δεν έχουν υποβληθεί ακόμη τα τεχνικά δελτία. Οπότε μαθήματα δεν πρόκειται να γίνουν κρατικά. Μέσα στο 2016 θα ξεκινήσουν το Σεπτέμβριο του 2016. Θα έχει γίνει εξετάσεις για επόμενη χρονιά. Αυτό είναι. Από το Σεπτέμβριο του 2016 όμως πράγματι θα ξεκινήσουν τμήματα και Α1 και Α2 και Β1 και σε μεγαλύτερο βαθμό από τις προηγούμενες χρονιές. Τουλάχιστον αυτό έχει σχεδιαστεί. Επίσης, επειδή δεν υπάρχουν πια χρήματα, δηλαδή η Ευρωπαϊκή Κοινότητα δεν έχει δώσει τόσα χρήματα όπως τις άλλες χρονιές, φροντίσαμε και κάναμε μία συνέργεια με το Υπουργείο Εσωτερικών και θα δώσει χρήματα και το Υπουργείο Εσωτερικών για να κάνουμε μαθήματα ταχύρυθμα σε αυτούς που ζητούν άσυλο, που έρχονται από χώρες, ξέρετε, από τη Συρία, αυτές οι πρόσφυγες που ζητούν άσυλο, αλλά και σε μετανάστες που βρίσκονται σε χώρες υποδοχής μεταναστών, να κάνουμε μαθήματα. Αυτά θα ξεκινήσουν πιο γρήγορα. Δηλαδή το Υπουργείο Εσωτερικών έχει προσπαθήσει αρκετά και θα βοηθήσει ώστε να τα ξεκινήσουμε. Θα σας ενημερώσουμε εγκαίρως για το πότε θα ξεκινήσουν όλα αυτά.
Εμείς παρόλα αυτά πιέζουμε, η ομάδα μας δηλαδή και εμείς εδώ, οι υπηρεσιακοί παράγοντες, πιέζουμε το Υπουργείο ώστε τα μαθήματα να ξεκινήσουν όσο το δυνατόν νωρίτερα. Θέλω να πω ότι υπάρχουν όμως και τα στέκια μεταναστών, τα γνωρίζετε αυτά, τα οποία εθελοντικά παρέχουν τις υπηρεσίες τους. Είναι πολύ σημαντική η δουλειά που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Βεβαίως. Και το Κυριακάτικο Σχολείο στο Πειραιά, βεβαίως, ναι, στον Πειραιά και στην Ακαδημία Πλάτωνος, νομίζω και στα Εξάρχεια γίνεται προσπάθεια. Τώρα, τι να σας πω, θα κάνουμε πραγματικά ό,τι μπορούμε να γίνει το συντομότερο δυνατόν, αλλά δυστυχώς φέτος τη χρονιά τη χάνουμε. Καλά. Λοιπόν, για πείτε μου, αυτά τα διπλώματα που δίνετε μετά τις εξετάσεις κτλ. Ρωτάνε πάρα πολύ και πολλές φορές μπερδεύουν και δημόσιες υπηρεσίες όταν πάνε για τις άδειες παραμονής και ή επιμακρών που είναι χρήσιμο. Ποιο κατάλληλο αυτή τη στιγμή χρειάζεται μετά τις εξετάσεις, θα έρθουμε μετά τις πότε θα γίνουν οι εξετάσεις, ή Α1 ή Α2 ή Β1. Ποιο είναι από τους τρεις? Να σας πω, για να δώσει κάποιος εξετάσεις και να πάρει το πιστοποιητικό της ελληνομάθειας, που έχει μέσα και ελληνική γλώσσα αλλά και ελληνική ιστορία και πολιτισμό, πρέπει να έχει το Α2 μαζί με ιστορία. Το οποίο δίνουμε μόνον εμείς. Δηλαδή, όποιος δώσει στο Υπουργείο Παιδείας εδώ εξετάσεις θα δώσει για Α2 με ιστορία. Αυτή η ύλη, όπως γνωρίζετε κιόλας, υπάρχει ανερτημένη στο διαδίκτυο, στην ιστοσελίδα μας, μπορεί κανείς να τη δει. Αν μπει στο Γενική Γραμματεία Εκπαίδευσης Ενηλίκων, θα ανατρέξει αμέσως, θα δει η ελληνομάθεια και θα δει και την ύλη που πρέπει να διαβάσει. Αυτό είναι το πιστοποιητικό Α2 λοιπόν, με ιστορία που του δίνει τη δυνατότητα να πάρει το επιμακρών διαμένοντος. Μάλιστα. Όμως υπάρχει και το Β1 που το παίρνει από το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας. Μάλιστα. Αυτό, εξετάσεις δίνει στο Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας. Αν κάποιος έχει το Β1, δεν χρειάζεται να δώσει ιστορία. Μάλιστα. Είναι ανώτερο επίπεδο. Οι περισσότεροι όμως άνθρωποι, για το επιμακρών διαμένοντος δηλαδή, προτιμούν να δώσουν το Α2 που είναι πιο εύκολο και έχει και ιστορία και έχουμε και την ύλη μέσα στο διαδίκτυο. Για την ύλη φοβούνται, δεν έχουν ενημερωθεί όπως είπαμε πριν λίγο, ότι το βιβλίο είναι πάρα πολύ μεγάλο, 400 σελίδες περίπου, για την γλώσσα και όλα αυτά. Απλό είναι όμως. Ναι, αλλά... Η αλήθεια είναι ότι αν μάθουν στα τμήματα μάθησης του Οδυσσέας θα είναι πιο εύκολο. Δυστυχώς δεν έχουμε αυτή τη στιγμή τον Οδυσσέα. Τι συνιστάτε εσείς με εύκολο τρόπο, δηλαδή οι γυναίκες, παιδιά, η πρώτη φορά που θέλουν να διαβάσουν, να μην κάνουν κόπο ολόκληρο βιβλίο? Είχατε πει πέρσι ότι από αυτό έχετε διαλέξει 15 σελίδες που είναι μέσα και ιστορία και πολιτισμό και μέσα σε, αν μάθουν αυτό καλύτερα... Αυτές τις 16 σελίδες, τις έχουμε αναρτήσει αυτές τις 16 αυτές είναι εξχωριστά δηλαδή. Αν κάποιος μπει στην ιστοσελίδα μας, η οποία είναι Γενική Γραμματεία Εκπαίδευσης Ενηλίκων, και ανατρέξουν εκεί μέσα στην ελληνομάθεια, θα δουν ποια είναι η ύλη που χρειάζεται να ξέρουν και στην ιστορία και στη γλώσσα. Εκεί μέσα λοιπόν μιλάει για ύλη ιστορίας 16 σελίδων. Αυτές τις 16 σελίδες μόνο θα διαβάσουν. Θα το δείξουμε και εμείς στην εκπομπή μας όλες αυτές τις σελίδες. Και μπορούν να τις παίρνουν και από εμάς. Αν κάποιος δεν μπορεί να τις εκτυπώσει, ακριβώς, Τώρα για τη γλώσσα όμως είναι πράγματι μεγαλύτερο το βιβλίο, αλλά είναι απλό. Μάλιστα. Είναι, αν κάποιος δηλαδή μπορούσε να το εκτυπώσει από το διαδίκτυο και να το μοιράσει σε φωτοτυπίες, είναι απλό. Μάλιστα. Δεν είναι δύσκολο και ο ένας με τον άλλον μπορεί να κάνει, να βοηθηθεί. Ωραία, εντάξει. Τώρα πείτε μου στο τέλος, νομίζω ότι κάθε εξάμηνο γίνονται εξετάσεις από το Υπουργείο σας. 2 φορές το χρόνο. 2 φορές το χρόνο. Τώρα πότε προβλέπετε να γίνουν οι εξετάσεις? Τώρα θα γίνουν τον Ιούνιο, αρχές Ιουνίου. Γιατί καθυστερήσαμε, επειδή πρέπει να κάνουμε καινούργια προκήρυξη για νέους εκπαιδευτές και να βγει καινούργια κοινή υπουργική απόφαση, η οποία θα συμπεριλάβει και άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Υπάρχει δίνουν εξετάσεις οι άνθρωποι για επαγγελματικούς σκοπούς στο Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας. Μάλιστα. Πληρώνουν περισσότερο παράβολο,
μεγαλύτερο παράβολο και πολλές φορές όταν πάνε να γίνουν ταξιτζίδες ή νοσοκόμοι ή κάτι τέτοιο, δεν το δέχονται το χαρτί από τα αρμόδια υπουργεία, γιατί θέλουν και ιστορία μέσα στη μέση. Εμείς λοιπόν τώρα συμπεριλαμβάνουμε και αυτούς τους ανθρώπους που θέλουν για επαγγελματικούς σκοπούς να αποκτήσουν αυτό το χαρτί. Οπότε καθυστερήσαμε λοιπόν λίγο και γι' αυτό δεν θα γίνουν το Μάιο, θα γίνουν αρχές Ιουνίου οι εξετάσεις. Θα το ανακοινώσουμε όμως πολύ εγκαίρως. Θα το ανακοινώσουμε από τις αρχές Απριλίου και στο διαδίκτυο και θα πάρουμε και τους συλλόγους. Όπως πάντα για τα τιμήματα που θα γίνουν και τα λοιπά και ο διεύθυνσης όπως πάντα το δίνεται. Θέλω όμως, κύριε Σαγγίτα, να διευκρινίσω κάτι. Οι άνθρωποι που είναι 12 χρόνια στην Ελλάδα νόμιμα δεν χρειάζεται να δώσουν εξετάσεις. Αυτό το ξέρετε βάσει του 4251. Ακριβώς, όχι καλύτερα που το είπατε και εσείς επίσημα. Δεν χρειάζεται να δώσουν εξετάσεις όσοι έχουν 12 χρόνια και πάνω, νόμιμα. Και αν τους δημιουργήσουν πρόβλημα στις περιφέρειες και στους δήμους, να παίρνουν τηλέφωνο εμάς κατευθείαν από εκεί. Μάλιστα. Δηλαδή να δίνουν το τηλέφωνό μας για να τους ξεμπλοκάρουμε. Το τελευταία ερώτηση είναι αυτές τις εξετάσεις όταν θα ολοκληρώσουν δηλαδή τα κέντρα που θα το πείτε εσείς, θα το διαλέξετε και θα ανακοινώσετε, μετά πόσο καιρό χρειάζεται να βγουν οι αποτελέσματα περίπου? Σε 15 μέρες. Σε 15 μέρες. Ναι. Βγαίνουν τα... Και στις 10 μπορεί να, ανάλογα τα άτομα. Δηλαδή αν είναι 5.000 άνθρωποι που μέχρι τώρα δεν έχουμε τέτοιο αριθμό, θα κάνουμε 15 μέρες. Σε 10-15 μέρες έχουν βγει τα αποτελέσματα. Τώρα βέβαια δεν θα έχετε λίγο φόρτωση λόγω των πρόσφυγων ή θα είναι χωριστά? Όχι, αυτό είναι χωριστά. Αυτό είναι χωριστά, δεν θα αναμειχθούν με κανονική ροή στο εξετάσεις? Όχι, δεν είναι το ίδιο. Κοιτάξτε, οι πρόσφυγες που έρχονται τώρα δεν ξέρουν καθόλου ελληνικά. Ακριβώς. Εμείς μιλάμε για τους πρόσφυγες που είναι εδώ και ζητούν άσυλο. Αυτοί θα είναι μέσα. Οι άνθρωποι έχουν κάνει μαθήματα ή προσπαθούν. To get started, simply download Talk Home app onto your iPhone or Android device. Stay connected to family and friends in other countries. No roaming charges when you use Wi-Fi. Top up online 24/7. Manage your account and budget your spending. We offer some of the lowest call rates available to destinations all over the world by utilizing the power of the internet directly from your smartphone. Talk Home app keeps you connected anywhere in the world. No extra SIMs, no hassle, no boundaries. Talk Home app, the smart choice for great value international calls. Κύριε Σωτηροπούλου, ρωτάνε πάρα πολλοί μετανάστες, γιατί πάλι τα ίδια θα πούμε ότι δεν έχουν ενημέρωση, δεν έχουν πρόσβαση, ειδικά εκτός Αθηνών, σε διάφορα φορεία και έχουν δίκιο. Από το πρωί μέχρι το βράδυ δουλεύουν και δεν έχουν επαφή με κανέναν. Γι' αυτό εμείς προσπαθούμε μέσω αυτή την εκπομπή που παρακολουθούν όλη την Ελλάδα και όλη την Ευρώπη. Για τη τεγένεια που είναι πάλι βάσει το νόμο. Εάν θέλει κάποιος να υποβάλει θεγένεια, ο μεγάλος, όχι τα παιδιά αποχρεωτικά πρέπει να πάνε νέα τάξης κτλ. Για αυτούς χρειάζεται πιστοποιητικό Α2 ή κάποιο... Όχι, δεν χρειάζεται. Γιατί ξέρω και εγώ ότι δεν υπάρχει πουθενά. Είναι προφορικές οι ερωτήσεις, είναι προφορική η συνέντευξη που δίνουν οι άνθρωποι αυτοί. Μπορεί να έχουν μάθει με οποιοδήποτε τρόπο. Δεν χρειάζεται πιστοποιητικό. Δεν χρειάζεται για την ηθαγένεια. Θα τους ζητήσουν σίγουρα άλλα στοιχεία. Για την ιστορία, για πολιτισμό, για να δούνε ότι πράγματι γνωρίζει ο άνθρωπος και είναι ικανός να κάνει ένταξη σωστή στην ελληνική κοινωνία. Αυτό είναι φυσιολογικό. Από εκεί και πέρα, κοιτάξτε, να το δούμε λιγάκι και με το Υπουργείο Εσωτερικών αυτό. Μήπως έχει αλλάξει κάτι και δεν το γνωρίζω. Πάντως το πιστοποιητικό του Α2 όχι. Θα μπορούσε καταρχάς κάποιος να έχει γνώση της γλώσσας αποδεδειγμένη από άλλες πηγές. Δεν ξέρω ακριβώς τι. Πάντως
ξέρω ότι θα είναι προφορικές οι ερωτήσεις. Ναι, προφορικές είναι πάντοτε. Και εκεί κάτι καλό θα γίνει για να βελτιωθεί η κατάσταση και να βοηθηθούν οι άνθρωποι. Μάλιστα. Κύριε Σωτηροπούλου, πράγματι και δική σας ομάδα εδώ στο Υπουργείο, όλοι πράγματι είναι πάρα πολύ, έχουν την ευαισθησία, έχουν την υπευθυνότητα και δουλεύουν πολύ σκληρά. Και εσείς όλη η ομάδα, και συγχαρητήρια αυτό πράγματι. Και θέλω, μου το είπανε πάρα πολύ οι συμπατριώτες μας, ότι όταν θα κάνουμε την εκπομπή και την υπεύθυνη που θα πάτε, να πείτε τα ευχαριστία μας αυτούς τους άνθρωπους που πράγματι ήταν δίπλα τους και για να μάθουν και τα μαθήματα πράγματι πριν τις εξετάσεις τους βοηθήσανε. Είναι ο κύριος Κατσάνης Δημήτρης από το Παλίνι, πάντα δίπλα τους μετανάστες, ο κύριος Σταράς Κώστας, ο Παπά Μιχαήλ, Μαυρογόνος Άρης, Άρης και Κατερίνα από τη Χαλκίδα. Αυτοί είναι εξαιρετικοί και τους ευχαριστούμε όλους αυτούς πράγματι. Και αυτό βέβαια από δική σας ομπρέλα έχουν πάρα πολύ αυτοί όλοι οι άνθρωποι. Είναι μια ομάδα πράγματι και δίνει μάχη. Το τελευταίο μήνυμα που θέλετε να δώσετε πάνω σε αυτό το θέμα, αυτές τις εξετάσεις, ώστε να είναι, μην ακούνε, μην παρασύρονται τα κυκλώματα κτλ, να θυσιάζουν στις πραγματικές εκεί που θα μάθουμε. Το τέλος, το παράβολο θα ανακοινωθεί. Το παράβολο πάλι 50 ευρώ θα είναι, δεν θα είναι περισσότερο, ούτε λιγότερο όμως, δυστυχώς, και 20 ευρώ είναι για την ιστορία. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ που πράγματι μας δώσατε το χρόνο αυτό. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε, κύριε Σαγέτη, να σας ευχαριστήσουμε και εσάς και τον κύριο Μιρζά. Γιατί πρέπει να ομολογήσω ότι είσαστε η μόνη κοινότητα, αυτό θέλω να το πω, οι οποίοι είστε συνεχώς στα Υπουργεία και τρέχετε και προσπαθείτε για να βοηθήσετε τη δική σας κοινότητα. Ξέρω ότι κάνετε πάρα πολλά πράγματα και είσαστε κι εσείς που πείθετε τους ανθρώπους να εμπιστευτούν το κράτος σε αυτό που μπορεί να κάνει. Πραγματικά η δική σας βοήθεια είναι πολύτιμη για μας. Δεν είναι εύκολο να εμπιστευτούν οι άνθρωποι την κρατική μηχανή, δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Αν εσείς δεν τους βοηθάτε, δεν τους παροτρύνετε, έχετε κάνει πολλή δουλειά και όχι μόνο εδώ, από ό,τι ξέρουμε έχετε κάνει και πάρα πολλή δουλειά και γενικότερα. Έτσι. Μ' αρέσει, είμαστε γέφυρα ενδιάμεσα την πολιτική και κρατική μηχανή φορείς και με τους συμπατριώτες του μετανάστες. Αυτό χρειάζεται σε κάθε κοινωνία. Εμείς πρέπει να κάνουμε περισσότερα πράγματα, να βοηθήσουμε λίγο και με άλλα προγράμματα που θα το προσπαθήσουμε ειλικρινά όσο μπορούμε. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη τη συνεργασία. Να είστε πράγματι καλά. Ευχαριστώ, καλή δύναμη, καλή προσπάθεια και εύχομαι να πάνε όλα ομαλά και καλά. Και μία ευχή από όλους μας μετανάστες, γιατί είναι δεύτερη πατρίδα μας και είναι υποχρέωσή μας. Εκεί που ζητάμε εμείς, εκδικούμε πολλά πράγματα από την κυβέρνηση ή από την πολιτεία, πρέπει να αναλάβουμε και τις ευθύνες μας και τις υποχρεώσεις μας. Και αυτό πρέπει να κάνουμε εμείς, να βοηθήσουμε και να είμαστε, να τηρούμε τα έθη και τα ένθιμα της χώρας που μας φιλοξενεί, μας δίνει ψωμί και τις οικογένειές μας. Και εμείς επίσης να σεβόμαστε τα δικά σας δικαιώματα, γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι, για να ενταχθούν οι άνθρωποι σε μια κοινωνία θα πρέπει να σέβεται και ο ένας τον άλλον. Ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.